Ραΐσεβιτς, Τσούκας, Μανάκας, Τριφωνόπουλος και ο Θοδωρής ο Μπακέας. Πρώτη επίθεση κερδισμένη για την ομάδα του Λιξουρίου και ο Ραΐσεβιτς οργανώνει αυτή την πρώτη επίθεση του αγώνα. Τσούκας παίρνει ένα σκριν από τον Τριφωνόπουλο, στέκεται και εκτελεί εύστοχα από το ύψος των ελευθέρων βολών. 2-0 προβάδισμα για την ομάδα του Λιξουρίου. Άστοχη πρώτη προσπάθεια για την ομάδα του Εθνικού με το Σολομό. Μανάκας, πολύ ωραία, περνάει κάτω από τη ρακέτα. Μπακέας, ελεύθερο σούτ 3 πόντων, εύστοχος. Νωρίς η ομάδα του Λιξουρίου παίρνει ένα προβάδισμα. Ραΐσεβιτς παίρνει το σκριν, πάει ανάποδα. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Ραΐσεβιτς. Ωραία ευνηδιασμό. Εξαιρετικός ευνηδιασμός έβγαλε η ομάδα του Λιξουρίου, ομάδα του Εθνικού. Ο Λιγορία, Τριφωνόπουλος δεν έχασε την ευκαιρία. Αυτός με την εμπειρία του ψάχνει να βρει παίκτη ελεύθερο. Τσούκας βρίσκει ένα διάδρομο, πάει πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Γιάννη Τσούκα. Ομάδα, όμορφα ο Τσούκας, βρήκε τον Τριφωνόπουλο, ο οποίος εύκολα εκεί πετυχαίνει καλάθι. Τσούκας βγαίνει από τα μαρκαρίσματα, Τριφωνόπουλος με το Σολομό στην πλάτη. Καλάθι και φάουλ από τον ασταμάτητο σήμερα Γρηγόρη Τριφωνόπουλο. Ραΐσεβιτς για 3. Στη λήξη του χρόνου της επίθεσης ο Ραΐσεβιτς με το δεύτερο εύστοχο τρίποντο. Μαρούλης. Όμορφη συνεργασία του Μαρούλη με τον Ματσούκι. Ματσούκης παίρνει πολλά σκριν. Τσούκας. Ένα σούτ μέσα απόσταση από τον Γιάννη Τσούκα. Μανάκας έχει πλάτη τον Τουζίδη. Γυρίζει ο Μανάκας. Ευστοχή. Γιώργος Μανάκας. Τσούκας. Συγγνώμη. Ράις. Τσούκας σε μια επίθεση 7 δευτερολέπτων πλέον. Στέκεται και εκτελεί μπροστά από τον Σολομό. Εύστοχος ο Τσούκας. Ραΐσεβιτς έχει απέναντι του τον Πολέμη. Παίρνει ένα σκριν από τον Τριφωνόπουλο. Προσπαθεί μόνος του. Δίνει πολύ όμορφα στο Λαμπρόπουλο, ο οποίος στη λήξη του χρόνου της επίθεσης πετυχαίνει ένα καλάθι 3 πόντων. Ματσούκης παίρνει ένα σκριν από τον Τριφωνόπουλο. Ξαναλάζει Ματσούκης με τον Τριφωνόπουλο. Ωραία προσπάθεια του. Πανέμορφη προσπάθεια του Τριφωνόπουλου, ο οποίος άδειασε με μια προσπίση τον Κίκα. Πετυχαίνει ένα καλάθι. Έπεσε ένα ακόμα λάθος. Ραΐσεβιτς πάει μέχρι μέσα. Πολύ εύκολα και από κοντά πετυχαίνει ένα ακόμα καλάθι. 56-47. Ραΐσεβιτς πάει όλο το παιχνίδι μέχρι μέσα. Σουτ για 3 από το Ματσούκι. Εύστοχος αυτή τη φορά. Όμορφα αλλάζουν την μπάλα παίκτης του Λιξουρίου στην περιφέρεια. Μαρούλης από κοντά. Εξαιρετική συνεργασία. Ραΐσεβιτς στο Μαρούλη, ο οποίος από κοντά πετυχαίνει ξανά γκολ φάουλ. Μαρούλης στις βολές. Όμορφα και απλά συνδυάστηκαν οι παίκτες του Λιξουρίου. Τσούκας έχει απέναντί του. Όμορφα ο Τσούκας. Όμορφα ο Τσούκας. Είδε το mismatch του Μαρούλη με τον Μιχαήλ. Μία ακόμα νίκη για την ομάδα του Λιξουρίου. Κρατάει αλόβητο το κάστρο του Λιξουρίου για την ώρα. Νέο καλάθι από το Μαρούλη.